Γεια σας παιδιά, είμαι ο Σπύρος και σήμερα θα παίξουμε το PES 17 Demo. Έχω μπει στο παιχνίδι, έδρα και πόσες ομάδες έχει. Ατλέτικο, Arsenal, Barcelona, Boca Juniors, River Plate, Κορινθίας, Φλαμέγκο, έχει και Γερμανία και Γαλλία. Εγώ προτιμώ να παίξω Barcelona και Arsenal. Δεν θα παίξω Ατλέτικο. Είπα να παίξω με την καλύτερη ομάδα. Είναι 7 λεπτά ο αγώνας, πλάνο παιχνιδιού. Δεν έχει το καλύτερο ρόστερ. Τους καλύτερους παίκτες τους βάζει αναπληρωματικούς. Στην Μπαρτσελόνα δεν το βλέπω, μόνο ο Μπράβο είναι ο καλός και είναι αναπληρωματικός. Θα παίξω εναντίον την Arsenal, ο Ζιλ είναι ο καλύτερος. Ο Ζιλ ο καλύτερος παίκτης της Arsenal. Πρέπει να στη Real Madrid ο Ζιλ. Και έτσι φαίνεται για να δω αν θα έχει καλά γραφικά. Barcelona, Arsenal. Φιλικό, βέβαια αφού είναι demo, μεγάλο το στάδιο της Barcelona. Όπα, θα βάλω ζωντανή μετάδοση. Αυτό είναι το καλύτερό μου. Και να το. Από κάτω γράφει τα ονόματα, έλα Ινιέστα. Έλα Τζόντι Άλμπα. Κακή ρε πάσα. Ζιλού. Όχι, στο Έκτορ Μπεγερίν. Όχι ο Ζιλ, out. Ωραία, μεγάλη ευκαιρία να πούμε. Με τρόμαξε λίγο. Ο Ζιλ ο καλύτερος παίκτης να χάνει ευκαιρία από τη μεγάλη περιοχή. Έλα Σουάρες. Ο Ζιλ. Έλα Ράκιτιτς. Σουάρες. Έλα Μέση. Έλα να απειλήσουμε κάποια στιγμή. Ωραίο το τακουνάκι, μπράβο Μέση. Παιχτάρας ο Μέση, ο καλύτερος παίκτης του κόσμου. Έλα Ντάνι Άλβες. Νεϊμάρ, όχι ρε. Όχι, διώχνει ο Τσάμπερλέιν σε κόρνερ ή σε πλάγιο πιθανόν. Σε πλάγιο, είπα πιθανόν και είναι. Έλα Νεϊμάρ. Έλα Μέση, όχι, καλή ευκαιρία στο Βόβοκα. Παιδιά, έχει πολύ καλά γραφικά αυτό το παιχνίδι. Καινούριο είναι, δεν βγήκε ακόμη σε κανονικό αυτό το παιχνίδι. Αυτό το μήνα θα βγει το Σεπτέμβριο σε κανονικό παιχνίδι. Έλα Σουάρες. Μέση. Γκόχι! Καλή ευκαιρία πάντως. Ξαναβλέπετε. Σπουδαία ευκαιρία, μόνο που την έχασε. Ο Πέτρι Τσεκ. Νεϊμάρ. Έλα Μέση. Ωραία, τον έκανε το Ράμσεϊ. Και out. Μεγάλη ευκαιρία. Καλή ευκαιρία βασικά. Ο Τσεχ. Όπα περιμένετε. Πάτησα λάθος κουμπί. Ο Τσεχ. Έλα Νεϊμάρ. Έλα Νεϊμάρ. Καλό σουτ. Ο Πετροτσέχ όμως μπλοκάρει εύκολα. Βασικά εγώ δεν θέλω να κάνω κάτι με δημοσιογράφο. Μπεγερίνη. Όχι, θα κάνει το 1-2 με τον Οζίλ. Μπράβο Μασεράνο, ο καλύτερος αμυντικός. Όχι, ο καλύτερος, ο Πικένο είναι ο καλύτερος. Ζιρού. Μπράβο Ράκιτιτς. Όχι, ο Τσάμπερλέιν. Ζιρού. Αλεξάνδρες, μπράβο, το λένε μπράβο το τερματοφύλακα, Κλάουδιο, μπράβο, ο Χιλιανός. Μαρτεζάκερ, Ράμψε.
άντε Σουάρες, τόσα εκατομμύρια παίρνεις και έδωσες και λάθος πάσα. Εντάξει, εγώ τον παίζω βασικά, δεν φταίει αυτός. Ο Τσάμπερλεϊν. Μπράβο Πικέ. Ο Σάντσες, όχι. Μπράβο, Μασεράνο. Ω, μεγάλη ευκαιρία. Με τρόμαξε λίγο το βολέ του Ράμσεϊ. Το κατάλαβα ότι ο Ράμσεϊ είναι ξανθός, γιατί και στο γύρο που ήταν με την Ουαλία ήταν ξανθός. Από αυτό το κατάλαβα. Πολύ ξανθός ο Ράμσεϊ έγινε. Πριν ήταν Καθανομάλης. Έλα Ράκιτιτς! Χάλια το σουτ. Εντάξει, υποπίεση ήταν, σίγουρα θα ήταν δύσκολα. Μπράβο Πικέ. Α, θα χάσω την μπάλα. Έλα Πικέ. Έλα Σουάρες. Έλα Νεϊμάρ, όχι. Τι ευκαιρία χάνω. Κάπου εδώ τελειώνει το πρώτο ημίχρονο. Κάνω αλλαγές, γιατί οι παίχτες δεν κουράζονται. Και αν έχεις κανένα πρόβλημα κάνεις αλλαγή και για φρεσκάρισμα ομάδας. Αλλά εδώ οι παίχτες δεν κουράζονται, δεν χάνουν καύσιμα, δεν τρέχουν πιο αργά. Οπότε δεν κάνω αλλαγές. Έλα Τζόντι Άλμπα. Πολύ μεγέρι. Πολύ ξανθός έγινε ο Ράμσεϊ. Όχι, τέτα-τέτ, πολύ κοντά στον γκολ. Τι χάνει ο Ζιλ. Εντάξει, αυτό ήταν άπιαστο. Αυτό δεν μπορούσε κανείς να το πιάσει και το χάσε ο Ζιλ. Με άδειο τέρμα κιόλας. Στο 50. Εντάξει, και εμείς χάσαμε ευκαιρίες. Όχι μεγάλες. Μπράβο ρε Μέση. Έλα Μέση. Έλα Σουάρες. Έλα ρε, κάπου εδώ θα χάσει την μπάλα. Ο Σκυλνή. Μπράβο ρε Μπουσκέτς, Μέση. Ο Τσάμπερλεϊν. Όχι, ο Μπεγερίν, στο 58 είμαστε. Μπράβο ρε Ντανιάλδες. Ο Ράμσεϊ, μπράβο ρε Κλάουδιο, μπράβο. Ο Κλάουδιο, μπράβο, κοντεύει να είναι ο καλύτερος τερματοφύλακας της Ευρώπης. Κοντεύει να γίνει ο καλύτερος τερματοφύλακας της Ευρώπης, πίσω από τον Νόιερ. Μπράβο Ράκιτιτς. Έλα γρήγορος με Ράκιτιτς. Έλα Μέση. Έλα Σουάρες, γιατί πηγαίνει στα πλάγια αφού είσαι κεντρικός επιθετικός. Παράξενο γιατί πηγαίνει στα πλάγια. Ο Βέλμπεκ, καλός παίκτης. Μόνο που παλιά ήταν καλός, τώρα χειροτέρεψε. Κακή ευκαιρία. Ο Ζήλ. Μπράβο ρε Μέση. Μπράβο Μέση. Όχι ρε, πολύ κοντά στη θέση της βολής ή κοντά και στον γκολ να πω. Κοντουελίν. Εγέριν, τελειώνουν σε είναι. Θυμάστε παιδιά που έχω παίξει το PES 14, ναι. Ο Σπύρος παίζει PES 14 για το βίντεο, το έχασα 2-0. Και νομίζω, ναι, μπάλα είναι κόρνερ στο 73. Κακό κόρνερ! Το είπα, το κρουσούζεψα τελικά. Πάλι καλά. Μας κάνουν βολέ και μας φοβίζουν τα βολέ. Ο Ράμσεϊ!
Μπράβο ρε Κλάουντιο, μπράβο. Ούρε, όλο κάνουν αυτή τη φάση, εγώ δεν κάνω. Όχι, 1-0. Ο Walcott, γκολάρα βασικά ήτανε. Χάνουμε 1-0, είναι δύσκολο το να το σβάσουμε. Εντάξει, το βάλα στο δύσκολο. Στο κανονικό δεν το βάλα. Στο professional το βάλα. Κακός που το έκανα. Εάν θα το βάλω στο κανονικό θα νίκαγα. Το βάλα στο δύσκολο. Έλα ρε Μέση. Στο 84 είμαστε. Έλα ρε Νεϊμάρ. Πέρνα. Βασικά η Μπαρτσελόνα είναι καλύτερα από την Arsenal. Έλα. Έλα Νεϊμάρ. Έλα Σουάρες. Έλα. Έλα ρε Νεϊμάρ. Κάνει. Αυτό δεν είναι δικαιολογία. Έλα Μέση! Μέση! Όχι ρε! Καλή ευκαιρία. Κοιτάξτε ξανά, πολύ ωραίο. Πολύ ωραία τρίπλα του Μέση, μόνο που δεν τα καταφέραμε να βάλουμε γκολ. Αυτό κοιτάξτε, φαίνονταν για γκολ η μπάλα. Τα φάλτσα με ευνόησαν όμως. 4 λεπτά καθυστέρησεων, ξέχασα ότι υπάρχουν και καθυστέρησες. Έλα Μέση! Έλα ρε Μέση! Καλύτερο ήταν αυτό, ήμουν πιο ουσιαστικό στο παιχνίδι. Και τέλος παιδιά, το φιλικό 1-0 με Arsenal Barcelona. Πολύ καλά γραφικά αυτό το παιχνίδι, μου αρέσει. Και κάπου εδώ σας αποχαιρετάμε, γεια σας. Κλείστε. Και μην ξεχάσετε να βάλετε subscribe και εάν θέλετε γράψτε μου και σχόλια και γεια σας. Δεν είσαι subscribe. Και όπα βασικά εάν θέλετε να μου γράψετε subscribe εάν σας αρέσει γράψτε. Και λοιπόν, έχει κάνει λίγο λάθος ο Σπύρος. Leave a like and comment and subscribe. Αν δεν είστε subscribe, γεια σας. Δεν πειράζει.